Μάλιστα. Χρήσα, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Και εμείς να μεταφερθούμε στη Θεσσαλονίκη τώρα για να δούμε τελικά. Ο Σταύρος Ιωαννίδης θα είναι σε λίγο κοντά μας. Να δούμε τελικά, Σταύρο, ποιο είναι το πέπλο μυστηρίου, το οποίο καλύπτει τη συμπρωτεύουσα. Η αλήθεια είναι ότι μας αρέσει να λύνουμε μυστήρια σε όλους. Ας το παραδεχτούμε εδώ μεταξύ μας. Γιατί είμαστε όλοι μικροί detective. Ακριβώς. Και βλέπετε τώρα μία ανάκριση η οποία γίνεται ζωντανά εδώ στην τηλεόραση του Sky, στην κάμερά μας μπροστά. Υπάρχει μια ύποπτη, η Στέλλα, την οποία εξετάζουν οι detective και προσπαθούν να αποσπάσουν πληροφορίες, Άννα, γιατί έχει γίνει ένας φόνος και αναζητούν στοιχεία. Τι εννοείς, τι είναι όλα αυτά τα στοιχεία? Είναι στοιχεία που συγκεντρώνουν οι detective για να λύσουν το μυστήριο. Γιατί πολλά μυστήρια έχουν προκύψει τώρα τελευταία στην πόλη. Και σε κάθε γωνιά σχεδόν βλέπουμε και μια ζωντανή ανάκριση για να καταλήξουμε λοιπόν στο ποιος είναι ο ύποπτος και ποιος είναι τελικά αυτός που διέπραξε το φόνο. Για να δούμε λοιπόν τι έχει βγει από την ανάκριση. Θα μας πει ο Στέφανος Κωνσταντινίδης, ο οποίος είναι μαζί μας και είναι η ομάδα Usual Suspects, οι οποίοι ξεκίνησαν αυτά τα διαδραστικά παιχνίδια μυστηρίου στην πόλη, τα οποία κερδίζουν όλο και περισσότερους Θεσσαλονικείς. Καλημέρα. Καταρχήν να ηρεμήσουμε ότι πρόκειται για παιχνίδι. Για να μην τρομάζει ο κόσμος. Καλημέρα σε όλους. Αλλά με φόνο. Παιχνίδια, αλλά με φόνο, και κάπου πάει το μυαλό μου σε ένα πολύ αγαπημένο μας παιχνίδι. Θα μας τα πείτε εσείς. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε συνηθίσει να το παίζουμε σε κανένα σαλόνι, μαζεμένοι φίλοι, και να ψάχνουμε όλοι να βρούμε τον δολοφόνο. Εσείς το κάνετε και έξω στην πόλη. Εμείς κλείνουμε έναν χώρο, συνεργαζόμαστε μαζί του, μοιραζόμαστε όλοι που συμμετέχουμε το κόστος. Έρχονται οι καλεσμένοι, οι οποίοι είναι και θεατές, και τα παιδιά που βλέπετε όλοι έχουν ένα ρόλο. Είναι 6 ύποπτοι και ένα θύμα. Οι καλεσμένοι με έρευνα και με ανάκριση πρέπει να βρούνε ποιος λέει ψέματα, ποιος κρύβει κάτι και ποιος είναι ο δολοφόνος. Από τη δική σας παρέα εκεί τώρα ποιος είναι, κύριε Κωνσταντινίδη? Δεν μπορώ να σου το πω αυτό. Μα δεν γίνεται. Γιατί δεν γίνεται τώρα, μην μας κρατάτε σε αγωνία. Εσείς όταν διαβάζετε ένα βιβλίο, πάτε κατευθείαν στο τέλος? Όχι, αλλά τώρα μας τρώει αγωνία, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε κι εμείς εκεί να λάβουμε συμμετοχή. Μπορεί να έρθει ο Σταύρος και να σας πει πώς ήταν. Ωραία, εντάξει τότε. Μυστήριο, Άννα, οπότε θα αναλάβω να το διαλευκάνω. Πάντως είναι πολύ εντυπωσιακό και πολύ, θα λέγαμε, μεγάλη ανταπόκριση του κόσμου, όπου έρχονται όσοι σας γνωρίζουν από το Facebook και από το ίντερνετ, έτσι, και ζητούν να παίξουν μαζί σας. Μάλιστα, τα δύο επόμενα παιχνίδια είναι ήδη κλεισμένα. Για την παράσταση, για την εκδήλωση στις 26 Παρασκευή και Κυριακή 28, η αλήθεια είναι ότι είμαστε full. Αλλά επειδή έχει τόσο μεγάλη ζήτηση, αποφασίσαμε να ανοίξουμε την παρέα και τους θεατές, ώστε να το χαρούν περισσότερο το σενάριο. Συγγνώμη, μισό λεπτό, έχω απορίες. Δηλαδή, καθόσασταν και παίζατε, και εκεί που παίζατε, λέτε, πας καλέσουμε κι άλλους? Κοιτάξτε, όλοι μας ενώνει το πάθος για διαδραστική και εναλλακτική διασκέδαση. Εγώ στην αρχή κάλεσα 2 άτομα στο σπίτι, αυτά τα 2 κάλεσαν άλλα 2, γίναμε 4, γίναμε 8. Είδαμε ότι μας άρεσε. Στην αρχή κάναμε αυτά τα παιχνίδια, τα κάνουμε εδώ και 1 χρόνο. Αποφασίσαμε όμως, αυτοί που μας αρέσει πιο πολύ, να το προχωρήσουμε για να δείξουμε ότι αυτός ο τρόπος διασκέδασης είναι κάτι καινούριο, κάτι ωραίο, που μπορεί ο καθένας να έρθει χωρίς να ξέρει άτομα, να περάσει καλά, να γνωρίσει άτομα και να ευχαριστεί καλό φαγητό και να λύσει και ένα μυστήριο. Καλό φαγητό. Μάλιστα. Είναι μέρος για να πάρουν δυνάμεις οι detectives. Να είναι πιο δραστήριοι και ενεργοί, έτσι. Νηστικό να αρκούδι ρωτήσω δεν χορεύει. Κάτι τελευταίο. Ούτε ελληνιφόνους. Ούτε ελληνιφόνους, βέβαια, πόσο μάλλον. Παρακαλώ. Κατά κύριο λόγο, τι ηλικίες έρχονται? Κοιτάξτε, οι ηλικίες είναι πάνω κάτω. Εδώ έχετε ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα από 18 μέχρι και 38. Μάλιστα. Πάνω κάτω. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Έχουμε και 40'ριδες. Πάρα πολύ ωραίο αυτό που κάνετε. Βάζετε όλο τον κόσμο σε μια διαδικασία παιχνιδιού και λείπει το παιχνίδι από τη ζωή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εξαιρετικό αυτό το οποίο κάνετε. Έτσι έχουν ξεχυθεί λοιπόν στους δρόμους